Καλησπέρα, καλώς ήρθατε σε ένα άλλο επεισόδιο των Too Young to Biz. Εγώ είμαι ο Αρμάντο Ιακή. και σήμερα θέλουμε να μιλήσουμε για ένα πολύ σημαντικό θέμα που αφορά γενικά το business και τη τεχνολογία, που είναι τα startup apps και πώς μπορούν, και θα μελετήσουμε όλο το κομμάτι από την αρχή του να χτίζει ένα τέτοιο app μέχρι το να βγάζει profit από αυτό. Μμμ. Λοιπόν, Κοίτα, μιας και πάμε και οι δύο να κάνουμε launch τώρα στο σύντομο μέλλον τα πρώτα μας AI startups, πιστεύω ότι είναι πολύ σημαντικό να αναφέρουμε γενικά το πώς ακριβώς μπορείς να το κάνεις, να το ταιριάξεις στην αγορά, να το φιντάρεις σε έναν αλγόριθμο, okay, να βγεις σε έναν αλγόριθμο. Π.χ. μπορεί ο αλγόριθμος να είναι για το looks maximum, μπορεί να είναι για το fitness, μπορεί να είναι για οτιδήποτε. Και μέσα από αυτόν τον αλγόριθμο να μπορέσεις να κάνεις γενικά το marketing, το virality, θα το αναλύσουμε στη συνέχεια όλα αυτά εις βάθος, και να μπορέσεις να είσαι ένα πετυχημένο app με πολλά downloads. Κοίτα, μιας και εσύ θα είσαι ο πρώτος που θα κάνει το first official launch, πιστεύω ότι ξέρεις καλύτερα από μένα. ναι. Εξήγησε λίγο πώς ακριβώς γίνεται γενικά το market fit και πώς μπορείς να βγεις σωστά με το MVP σου. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, τι σημαίνει το να έχεις ένα market fit. Πρέπει να, αυτό που το λένε πολλοί είναι το να ξέρεις σε ποιους προορίζεται το app που θες να χτίσεις. Δηλαδή, βρίσκεις μια ιδέα και μετά βρίσκεις, ή αλλιώς το λένε και target audience. Και ξεκινάς με αυτό, απευθύνεσαι σε αυτούς, με αυτή την ιδέα εδώ, που μπορεί να είναι, θέλει ψάξιμο, δηλαδή μπορεί να είναι μια οποιαδήποτε ιδέα που απλώς την κάνεις implement με AI και την βελτιώνεις. Μπορεί να είναι μια καινούργια πρωτοποριακή ιδέα, ή μπορεί να είναι το οτιδήποτε. Ξεκινάς από εκεί, βρίσκοντας την ιδέα και χτίζεις ένα γενικό structure με τρία βασικά πράγματα που πρέπει να έχει το app. Αυτά τα τρία, όταν τα υλοποιείς, έχεις δημιουργήσει το MVP, το Minimum Viable Product, που αυτό πρέπει να στοχεύει ο καθένας. Έτσι ξεκινάει δηλαδή περίπου. Γίνεται το development κλπ. Πάμε στο marketing και θα τα αναλύσουμε όλα αυτά Και το σε πιο βάθος. σημαντικό. Ναι, ακριβώς. Ναι, Και είναι σημαντικό να τονίσουμε ότι στο MVP πρέπει να πάντα να στοχεύεις για το minimum viable product όσο έχει. Δηλαδή MVP να το εννοείς 100% όταν πας να φτιάξεις ένα MVP. Δηλαδή μην πας να κάνεις ένα MVP με το mindset ότι το app θα είναι τέλειο και θα είναι το ναι. basic structure σου, θα δουλεύει, θα έχει τα basic features, αλλά δεν θα είναι το top version του app σου. Είναι λογικό αυτό. Έπειτα, το πιο σημαντικό και εγώ αυτό πιστεύω, όταν έχεις τελειώσει με το development, έχεις κάνει το ψάξιμο, έχεις βάλει τη δουλειά μέσα και έχει βγει το app, είναι το social media και το virality. Είναι το πιο σημαντικό πράγμα και να μπορείς να φέρεις το κοινό στην τελική στο app σου. Επειδή το app, άμα δεν έχει marketing, άμα δεν έχει διαφήμιση, δεν θα πάει πουθενά. Κοίτα, πώς βρίσκεις χρήστες δηλαδή. Λοιπόν, υπάρχουν αρκετά strategies. Πολλοί έχουν στο μυαλό τους μόνο τα Facebook ads και είναι πολύ χαζό αυτό. Δηλαδή να μην κάνεις καθόλου organic, να μην κάνεις καθόλου. Δεν θα πάει καλά και θα σου κοστίσει πάρα πολλά χρήματα. Ένα πολύ καλό strategy που το έχουμε ξανασυζητήσει και στο παρελθόν νομίζω, εκτός podcast, είναι το virality με influencers. Viral influencer marketing με λίγα λόγια. Εξήγησε λίγο πώς δουλεύει αυτό. Ε, είναι πολύ απλό. Έχουμε ήδη προσδιορίσει ποιο είναι το target audience του app από την αρχή, από την ιδέα. Ξέρουμε δηλαδή σε ποιους ακριβώς απευθύνεται το app. Οπότε τι κάνουμε ουσιαστικά, ψάχνουμε για creators που έχουν αυτούς τους followers που είναι αυτό το target audience. Δηλαδή μπορεί να είναι, αν πάρουμε το παράδειγμα ας πούμε το Kale AI που δημιουργήθηκε. Μπορούμε να πάρουμε να δούμε ότι αυτό το app πρόκειται απευθύνεται σε άτομα βασικά που θέλουν να ασχοληθούν με τη διατροφή και το να έχουν μια καλή υγεία, ας πούμε. Οπότε, τι έκανε ο creator, ας πούμε, ο founder του Kale AI, πήγε σε developers, ας πούμε, σε content creators που ασχολούνται με το gym content και γενικά το training και το fitness. Και έτσι, ας πούμε, μάζεψε αυτούς τους χρήστες που ήξερε ότι θα τους ενδιαφέρει το app. Δηλαδή, αυτό είναι το link ουσιαστικά που συνδέει το app με τους influencers.
Έτσι είναι, πρέπει να βρεις τον niche σου, Όσο να... πρέπει να βρεις τον niche σου καλά και μέσα από εκεί πέρα να κάνεις structured market approach, είτε αυτό σημαίνει ότι θα κάνεις mass approach με ένα οτιδήποτε, με ένα A10 bot automated και θα στέλνεις mass DMs σε πολλούς creators και θα μπορείς να κλείσεις πολλά influencer deals. Είτε αυτό, είτε organic content από την άποψη ότι θα κάνεις εσύ πολλά για το app σου, για το startup app σου και θα αρχίσεις να βάζεις καινοτόμο, έξυπνο content που μπορεί να πιάσει τον αλγόριθμο του niche σου πάντα. Okay. Ο στόχος είναι αυτός, να πιάσει τον αλγόριθμο από τους users που είναι possible for download, όχι απλά να πάρεις views. Δεν είναι αυτός ο στόχος. Και δεν είναι μόνο αυτό. Εκεί που ναι, θα δημιουργήσεις πολλά accounts για να, άμα θες να έχεις ας πούμε μεγαλύτερες πιθανότητες να πάει viral. Αλλά το θέμα είναι το υλικό που θα ανεβάσεις να είναι consistent. Δηλαδή δεν θα ανεβάσεις μια φορά το μήνα ή μια φορά. Από τη στιγμή που έχεις τελειώσει το app development, πρέπει να εστιάσεις full in στο marketing. Να τελειώσεις το marketing, να ξεκαθαρίσεις όλα τα accounts, όλα. Να ανεβάζουμε κάθε μέρα content ή μέρα παραμέρα αν δεν γίνεται κάθε μέρα, για να είσαι σίγουρος ότι τώρα θα κάνεις scale, για να μπορείς να κάνεις updates μετά στο apps, δηλαδή κάπως έτσι πρέπει να υπάρχουν κάποιες διαδικασίες στο update με το app update με το content creation που πρέπει να γίνονται παράλληλα. Αλλά σε κάποιο δίνεις περισσότερο χρόνο και ενέργεια. 100%, και εδώ αξίζει να σημειωθεί ότι βασικά ξέχνα το. Πες μας λίγο συγκεκριμένα εσύ το app σου, ποια είναι η στρατηγική σου συγκεκριμένα, επειδή εδώ είναι και κάτι άλλο παρόμοιο με το viral influencer marketing και το να χτίσεις, να οικοδομήσεις ένα personal brand δίπλα στο app σου, στο app development και με αυτό το personal brand να πάρεις ένα extra exposure που μπορεί να σου φέρει extra downloads και extra visibility για το app. Μίλα μας για τη δική σου στρατηγική. Πράγματι, ισχύει αυτό. Εγώ το είχα σκεφτεί ως εξής. Θα δημιουργήσω ένα app τώρα. Θα το δούμε και στη συνέχεια τι είναι. Μπορούμε να το συζητήσουμε ίσως σε ένα άλλο podcast το τι πρόκειται όταν γίνει το launch αρχές του μήνα, του επόμενου. Ουσιαστικά έχω ξεκινήσει με το app development, έχω βρει την ιδέα, έχω κάνει τα διαδικαστικά αυτά, το έχω δημιουργήσει, χρησιμοποιώ το Flutter για να έχω και iPhone και Android παράλληλα, να τους έχω όλους. Και τώρα ξεκινάει ας πούμε το marketing μετά το development. Τι θα γίνει στο marketing? Στο marketing ουσιαστικά θα ξεκινήσω content creation. Θα δημιουργήσω βασικά και άλλα separate profiles στα social media όλα. YouTube, Instagram, TikTok, τα πάντα. Μέχρι και Twitter μπορεί. Και θα αρχίσω να ανεβάζω organic content καθημερινά. Ταυτόχρονα όμως, για την προώθηση ας πούμε και το personal brand, θα το παίξω σαν lifestyle, ας πούμε, ότι this is day one, πώς χτίζω αυτό ή πώς έκανα αυτό. Και ταυτόχρονα θα μαζεύω χρήστες που μπορεί να μην θέλουν να ενδιαφέρονται για το app μου που έχω συγκεκριμένα, αλλά να ενδιαφέρονται για την ιδέα, το πώς είναι ένας developer σε αυτή τη θέση. Που και αυτό μας κάνει σε αυτή την προκειμένη περίπτωση, γιατί ενισχύει το δικό μας το brand. Και είναι, ας πούμε, proof, τεκμήριο το να έχεις ένα app στο vibe σου, στο portfolio σου. Οπότε κάπως 100%. τα δύο παράλληλα και ενισχύονται και τα δύο. 100%. Και εδώ αξίζει να σημειωθεί ότι πλέον το να έχεις 2-3 καλά projects ή ακόμη και ένα μου είναι πολύ πετυχημένα projects στο portfolio σου, αξίζει περισσότερο από το να έχεις ένα πολύ καλό πτυχίο πανεπιστημίου. Δηλαδή, μπορεί ακόμη και μια corporate εταιρεία, αν μπορείς να κάνεις σωστά το internship και μπορεί να έχει πάρει πρόσβαση στο βιογραφικό σου, περάσει από τους gatekeeper κλπ. Και όντως δει το βιογραφικό σου και δει το project που έχει κάνει και είναι ένα πετυχημένο project που έχει αξιοποιήσει AI και γενικά έχει πιάσει μεγάλη θέση στην αγορά, είναι πολύ εύκολο μετά, ακόμη και σε εισαγωγικά να πεθάνει ένα app, να βρεις μια δουλειά σε ένα corporate 500 Fortune εταιρεία. Είναι πολύ εύκολο τότε. Βέβαια, εντάξει, άμα έχει φτάσει στη θέση να έχει δημιουργήσει ένα app που όντως να έχει κάνει boom, ας πούμε, και να έχει πετύχει, δεν νομίζω να σε ενδιαφέρει στη συνέχεια το να δουλέψει. Αν μπει σε αυτό το mindset του να χτίζω και να κάνω προώθηση αυτό, θα συνεχίσει, θα βρει νέες ιδέες και θα συνεχίσει το πράγμα. Δηλαδή, θα είναι φάση σαν downgrade το να γυρίσει πίσω Ισχύει. Θα είναι στο σαν normal reverse base. exponential.
Ναι, κάτι τέτοιο. Ναι, ναι, ναι. Πολύ σημαντικό Όντως, νομίζω όντως, όντως. θέμα πολύ σημαντικό Όντως, νομίζω όντως, όντως. θέμα πρέπει, που πρέπει να πιάσουμε τώρα και στο apps, γενικά στο app development, είναι το monetization και πώς παίρνουν profit γενικά τα apps. Εσύ, ας πούμε, που έχεις και Εμ, εσύ κάποιες ιδέες, πώς το βλέπεις, τι Κοίτα, νομίζεις? σίγουρα δεν πρόκειται να πάω για freemium. Ξέρω ότι ο Mark Zuckerberg στην ταινία του μέχρι τις 70.000 χρήστες το είχε πάει freemium. Από την άποψη ότι πρώτα μπορείς να μαζέψεις χρήστες, πολλούς, να έχεις ένα base μέσα στο app σου και μετά από εκεί πέρα να αρχίσεις να κάνεις monetize. Κοίτα, με τα AI apps, ειδικά τα AI consumer apps, δεν πιστεύω ότι ισχύει κάτι τέτοιο. Δηλαδή, καλύτερα να ξεκαθαρίσεις κατευθείαν στο κοινό σου ότι, OK, αυτό είναι ένα premium experience, παρά να αρχίσεις freemium, να μπουν πολλοί χρήστες, μετά να το βάλεις premium και μετά να σου λέει κάτσε. Περίμενε, εγώ το έκανα αυτό πριν ένα μήνα με free. Γιατί να το κάνω τώρα premium? Ειδικά ρισκάρεις άμα το βάλεις freemium να πάρει ένα μεγάλο ε, τι να σου πω, market exposure. Εσύ μπορεί να έχει βάλει, ας πούμε, την AI app, τα API key σου να έχει πληρώσει και να γίνει ένα boom άμα έχει μικρά profit margins και να μπει μέσα για τα καλά. Άρα πιστεύω ότι δεν αξίζει το Χαλάει το ρίσκο user που. experience δηλαδή με αυτό. Ναι, 100%, 100%. Και πιστεύω ότι είναι καλύτερο όχι να βάλεις φυσικά διαφημίσεις, Google Ads, να βάλεις ένα premium model με φθηνά πακέτα ανάλογα βέβαια το cost σου και τα profit margins σου. Πιστεύω ότι ιδανικά θα ήταν π.χ. από 4,99 είτε τη βδομάδα ανάλογα πώς πάει είτε το μήνα. Δεν πιστεύω ότι πρέπει να παίξει πιο χαμηλά από αυτό. Εκτός άμα θες να κάνεις κάτι έξυπνο σαν yearly package και να το περάσεις πιο όμορφα. Δηλαδή με 1,99 το μήνα. Κατάλαβες κάτι τέτοιο. Έχω αγοράσει προσωπικά εγώ τέτοιες συνδρομές. Ε, αλλά γενικά πρέπει να κάνεις μια έξυπνη στρατηγική που κάνει τον άλλο να σκέφτεται ότι σιγά τώρα για 1,99 με τέτοια αξία που θα πάρω, σιγά τα αυγά, θα το πάρω. Όσον αφορά αυτό το κομμάτι που αναφέρεις, πρώτα απ' όλα το freemium για όσους δεν γνωρίζουν είναι το να παρέχεις το app δωρεάν. Για χρήση είτε για μια μικρή εντός προθεσμίας, χρονικής προθεσμίας, δηλαδή για μια εβδομάδα ας πούμε, να έχει free ή να το παρέχεις τελείως free. Όλα αυτά ανήκουν στο πακέτο του freemium σαν ιδέα. Μετά υπάρχουν και άλλες διάφορες μεθόδους που μπορείς να βάλεις χρήματα, που είναι είτε με subscriptions μέσα από τα App Stores, Play Store ή App Store της Apple, είτε μπορείς να βάλεις διαφημίσεις που χαλάει κατά πολύ, όπως είπες, το user experience και το ένα και το άλλο που δεν θα βολέψει για να πάρεις γενικά χρήματα και να αναπτύξεις το app. Εγώ νομίζω υπάρχει μια κατηγορία βασικά που αξίζει να σημειωθεί, που είναι τα affiliate. Εντάξει, μπορούν να λειτουργήσουν, αλλά δεν είναι και top strategy όπως είπες εσύ. Το top strategy είναι τα subscriptions. Σωστά. Ε, Σωστά, ναι. εγώ θεωρώ, εγώ θεωρώ ότι για να γίνει ένα app για το φόρο πρέπει να έχει ένα ξεκάθαρο goal, ας πούμε, ότι θα κάνει αυτό, αυτό και αυτό, να λύνει ένα πρόβλημα, έστω και μικρό, μπορεί να κάνει μια διαδικασία πολύ πιο απλή, που και αυτό είναι να λύνει ένα πρόβλημα. Και ξεκινώντας από εκεί, ας πούμε, μαζεύοντας το κόσμο που χρειάζεται, μπορείς να το κάνεις πιο εύκολα monetize. Δηλαδή, δεν πρέπει να δημιουργήσεις τον άλλον την ιδέα ότι αυτό που χτίζεις είναι τζάμπα. Γιατί υπάρχουν μεγάλα costs. Τόσο για να λειτουργήσουν άμα είσαι AI μέσα τα APIs, τα διάφορα. Τόσο να λειτουργήσουν τα firebases, τα databases, να τρέχουν μέσα, να μπαίνει ο χρήστης, να ανεβάζει το υλικό του, να τα αποθηκεύει, να τα τραβάει μετά όποτε θέλει, να τα διαγράφει. Δηλαδή όλα αυτά δεν είναι πράγματα που παρέχονται δωρεάν. Γι' αυτό γενικά παρατηρούμε ότι τα apps έχουν, εκτός από το ότι χρειάζεται να βγάζει και profit το developer για να μπορεί να συνεχίσει τη δουλειά του, πρέπει να καλύψει και κάποια expenses. Γι' αυτό λόγο υπάρχει Βέβαια να σημειωθεί ένα εδώ, κόστος. συγγνώμη, βέβαια να σημειωθεί εδώ ότι μπορείς να κάνεις σε ένα βαθμό μικρό bypass κάποια APIs. Δηλαδή, βασικά πιστεύω ότι δεν είμαι expert σε αυτό, αλλά εσύ μου έχεις πει κάτι πολύ, πολύ γαμάτο, μια πολύ καλή ιδέα και πιστεύω ότι είναι πολύ έξυπνο. Άμα μιλάμε για ένα API ChatGPT API που είναι π.χ. να κάνεις upload μια εικόνα
ή να κάνεις upload ένα file ή οτιδήποτε, μπορείς να το κάνεις bypass. Το API, Με... να κάνουμε μια παρένθεση. Το API είναι γενικά η σύνδεση που γίνεται μεταξύ third party υπηρεσιών, υπηρεσίες άλλες που παρέχουν κάποια πράγματα σου, για να τα ξεκαθαρίσουμε γιατί μην μπερδεύονται. Ναι. Συνέχισε. Εξήγησε πώς το έκανες. Εξήγησε πώς το έκανες. Πραγματικά, δηλαδή, ακόμη και εγώ δεν το έχω καταλάβει και πραγματικά πιστεύω ότι είναι πολύ ακραίο. Αυτό που λες υπάρχουν, αν θες να κάνεις minimize το cost, τώρα πάμε λίγο. Πρώτα απ' όλα, άμα το app σου περιέχει το να κάνεις upload ένα image, θα γίνεται ανάλυση, ας πούμε, μια ανάλυση οτιδήποτε μέσω ενός ChatGPT model, ας πούμε, και να σου παρέχει πίσω η πληροφορία που χρειάζεσαι. Γενικά, το να ανεβάζεις εικόνα είναι πιο ακριβό από το να ανεβάζεις απλό κείμενο. Γιατί θέλει μεγαλύτερη ανάλυση, πρέπει να την καταγράψει, να την αναλύσει, δεν ξέρω, και πολλές διαδικασίες. Οπότε τι μπορεί να κάνει κάποιο σε αυτή την περίπτωση? Εγώ δεν το έχω κάνει αυτό. Εγώ είπα να το δώσω έτσι όπως είναι, γιατί νομίζω λειτουργεί καλύτερα. Αλλά κάποιο άλλο που θέλει να κάνει μήνυμα στο cost και δεν το νοιάζει, ας πούμε, να κάνει upload ένα image, να το πάρει το μοντέλο, θέλει απλώς το κείμενο που έχει μέσα, μπορεί να λειτουργήσει με ένα Google, ας πούμε, Google Vision. Υπάρχει ένα άλλο third party. Τι κάνει, για τζάμπα είναι αυτό. Παίρνει την εικόνα έτσι όπως είναι, κάνει extract το text και μπορεί να το δώσει μετά να κάνει feed στο ChatGPT, ας πούμε, και δεν θα έχει αυτό το ενδιάμεσο να δεις κατευθείαν την εικόνα. Εντάξει, αυτό είναι λίγο πολύ συγκεκριμένο. Αλλά δεν νομίζω εκεί. Το βασικό, επειδή έβλεπα λίγο γενικά το billing, τα costs της προάλλες, για να δω πώς θα πάει, για να είναι όλα στην εντέλεια όταν το κάνω launch. Νομίζω το μεγαλύτερο expense είναι τα commissions των App Ναι. Stores. Εκεί είναι που χτυπάει πολύ έναν developer. Η Google, ας πούμε, έχει 15% από όλο το profit που παίρνεις, από όλο γενικά το income που παίρνεις, χωρίς να καλύπτονται τα expenses κλπ. Ενώ η Apple 30%. Η Apple είναι πάρα πολύ ακριβή και δεν θυμάμαι αν το έχουμε ξαναναφέρει εμείς σε podcast, αλλά αξίζει να σημειωθεί εδώ πέρα όλο το web experience με τα web apps και γενικά να μεταφέρει το subscription payment στην ουσία σε ένα external platform. Δεν μπορώ να πω συγκεκριμένα για το πώς μπορεί να γίνει αυτό. Σίγουρα μπορεί να το ψάξει ο καθένας από εσάς και να βρείτε πιο πολλές πληροφορίες, αλλά έχω ακούσει ότι μπορείς να κάνεις με κάποιο τρόπο, πολύ εύκολα βασικά, bypass αυτό τα Apple Fees κλπ. Και γι' αυτό πολλές εφαρμογές αυτή τη στιγμή κάνουν web apps. Κάνουν web apps, δηλαδή πάνε στο web, κάνουν ένα στην ουσία interface, όπου μπορείς να πας, σε κάνει redirect από το app εκεί για να πληρώσεις μια συνδρομή πιθανόν. Και έχει ίδιο layout, ίδιο πράγμα, ώστε να φαίνεται πολύ smooth και να μην καταλαβαίνεις καν ότι έβγαινε από την εφαρμογή. Σε γενικές γραμμές είναι αυτό, πολύ γενικές γραμμές. Πέρα από αυτό, για να κλείσουμε σιγά, κοίτα, τέλος, πέρα από το development, το marketing και το scale γενικά, αξίζει να σημειώσουμε κάποια λάθη που κάνουν πολλοί founders. Και στην ουσία είναι reverse από αυτά που είπαμε στην αρχή. Δηλαδή, αρχικά κάτι που αξίζει να σημειωθεί είναι ότι αυτό που είπα και στην αρχή, ότι δεν κατανοούν ποιο είναι το κοινό τους. Δηλαδή, ειδικά μας στοχεύεις για να πάρεις απλά views και να πάρεις followers, δεν θα πάει καλά το app. Πρέπει να στοχεύσεις ακριβώς στο ideal κοινό σου. Και αυτό πρέπει να το βρεις ούτε καν από όταν αρχίσεις το marketing, αλλά από όταν χτίσεις το app. Επειδή κάθε feature που χτίζεις built-in, κάθε πράγμα που κάνεις πρέπει να έχει ένα use case σενάριο από έναν ιδανικό χρήστη σου που υπάρχει στην αγορά. Αλλιώς το app θα φαλιρίσει, δεν θα πάει καλά. Ακόμη και αν σ' αρέσει εσένα, πρέπει να αρέσει στην αγορά πρώτα. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο και αξιοσημείωτο. Έχεις κάτι να προσθέσεις? Ένα πολύ σημαντικό επίσης που νομίζω που το είπες και εσύ βέβαια, σαν πρόβλημα που πέφτουν πολύ συχνά οι χρήστες, είναι το ότι δεν εστιάζουν στο MVP, αλλά θέλουν να κάνουν το app τους να είναι τέλειο. Άμα είσαι σε αυτή την οτροπία ότι το app μου πρέπει να είναι τέλειο, δεν πρέπει να το κάνεις ποτέ launch, γιατί πάντοτε θα υπάρχει κάποιο νέο feature που θα θες να ανεβάσεις. Με παλιά μου project είχα ασχοληθεί λίγο με αυτό, είχα ασχοληθεί λίγο με το apps γενικά και έβλεπα ότι μπορείς να πέσεις εύκολα στη παγίδα, αλλά με αυτό το project, ας πούμε, τα ξεκαθάρισε. Γι' αυτό είναι σημαντικό. Να έχει ξεκαθαρίσει το MVP. Μπράβο. Έτσι πάει.
Γιατί Αυτό υπάρχει, είναι. νομίζω, έχω ακούσει μια έκφραση που με κάτι στατιστικά πρέπει να είναι, ότι το 80% ας πούμε των developers δεν ανεβάζουν τα apps τους στα app stores, επειδή δεν βλέπουν το MVP, αλλά θέλουν να είναι τέλεια τα apps τους. Και έτσι ας πούμε χρονοτριβούν και μπορεί εν τέλει να μην μπορέσουν ποτέ να το κάνουν launch. Κάπως έτσι. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Αυτό είναι το πιο σημαντικό πραγματικά. Άμα έχει μια ιδέα με βασικό development, μπορεί λίγο με Cursor, λίγο με ChatGPT, λίγο Vibe Code να βγάλει ένα ωραίο app MVP. Τέλο. Δεν χρειάζεται να το τελειοποιήσει, δεν χρειάζεται να κάνει 200 features. Βάλε τα βασικά features, βάλε την βασική λειτουργία, κάνε ένα ωραίο UI UX, ένα simple layout, απλό, ωραίο και κάνε launch. Δεν έχει Ναι. κάτι άλλο να κάνει. Μετά updates. Και Υπάρχουν τα μην updates, τα ναι, βάλει όλα αυτό. μέσα επίση. Ναι, μην τα βάλει όλα μέσα με την πρώτη. Δηλαδή, και από άποψη κεφαλαίου δεν σε συμφέρει αυτό, επειδή παίρνει μεγαλύτερο ρίσκο από ό,τι αξίζει. Και πρέπει πρώτα να δει μια απόδοση. Και μετά, αν αρχίσει να επενδύσει μεγάλα ποσά. Βέβαια, θα μου πει τώρα, πηγή στο marketing πρέπει επίση να επενδύσω ποσά για να δω. Οκ, ναι, ισχύει. Βέβαια, μπορεί να πα και organic. Αλλά στο development προσπαθήστε να κρατήσετε γενικά τα costs low, πολύ low. Δηλαδή, ίσα ίσα συνδρομέ για τα AI, τα API, αυτά. Όχι να πάρετε ένα developer να φάτε 3.000 έτσι. Είναι πολύ πιο εύκολο, ειδικά για AI apps. Μπορείς με, τι να σου πω, 100, 200, 300 ευρώ budget να κάνεις τα πάντα. Να κάνεις και το launch και να κάνεις τα πάντα. Ναι, Αυτά. κάπως έτσι είναι. Πρέπει να έχει ένα startup budget μικρό και να εστιάσει στα βασικά. Όχι πολλά πολλά. Αυτό, ναι. Έτσι είναι. Έγινε. Λοιπόν, Λοιπόν, αυτό. νομίζω Ε, τα είπαμε και για αυτό το θέμα. Κάλυψαμε λίγο το κομμάτι του business κυρίως που θέλαμε. Ε, αυτά. Ήμασταν οι Too Young to Bees και θα τα πούμε στο επόμενο.